Καλησπέρα σας. Εκ μέρους των εκδόσεων Ρίζες, έχουμε την χαρά να σας καλωσορίσουμε απόψε στην παρουσίαση του βιβλίου του Γιώργου Παπαδημητρίου με τίτλο «Διασκεδάζοντας με τη χρήση ζώων. Νομικές και φιλοσοφικές προσεγγίσεις». Ευχαριστούμε το Χώρο Πολιτισμού Ρήγας Βελεστινλής για τη σημερινή του φιλοξενία και ευχαριστούμε πολύ και όλους εσάς για την παρουσία σας παρά την πολύ ψηλή θερμοκρασία. Το βιβλίο το οποίο παρουσιάζουμε σήμερα είναι ένα βιβλίο που επιχειρεί να καταγράψει και να περιγράψει τη σχέση του ανθρώπου με τα ζώα ανά τους αιώνες. Ο συγγραφέας αγγίζει το ζήτημα υπό το πρίσμα μιας ιστορικής αναδρομής και μιας επιστημονικής ανάλυσης, εξετάζοντας την σχέση ανθρώπων και ζώων τόσο από νομική όσο και φιλοσοφική σκοπιά. Να αναγνώσετε μια εμπεριστατωμένη αναδρομή στην ιστορία της σχέσης ανθρώπων και ζώων, μια αναλυτική παρουσίαση σε σχέση με την νομοθετική ρύθμιση στην Ελλάδα και την εξέλιξη αυτής, καθώς επίσης, στο τρίτο και τελευταίο μέρος του βιβλίου, μια αναφορά στους αρχαίους φιλοσόφους, Σοκράτη, Πλάτωνα και ειδικότερα Αριστοτέλη και τις δικές τους προσεγγίσεις επί του θέματος. Κατά την δική μου ταπεινή άποψη, η πιο ενδιαφέρουσα πτυχή του έργου του συγγραφέα είναι η προσέγγιση του ζητήματος με εστίαση όχι στον άνθρωπο, αλλά στα ζώα και πώς εκείνα επηρεάζονται από την ανθρώπινη συμπεριφορά. Έχοντας το προνόμιο να γνωρίζω προσωπικά τον Γιώργο με τη φιλία μας να ξεκινάει πριν από 20 σχεδόν χρόνια στα έδρανα της νομικής του Αγίου Πανεπιστημίου, γνωρίζω πολύ καλά ότι στη ζωή του πορεύεται πάντα με πίστη στις αξίες της ενσυναίσθησης και της αλληλεγγύης προς κάθε μορφή ζώα, ανθρώπινα ή μη. Μετά από τις μακροχρόνιες σπουδές του, που περιλαμβάνουν ένα πτυχίο, 2 μεταπτυχιακά και αμέτρητες ώρες μελέτης, τις οποίες προδίδει η πλούσια βιβλιογραφία του συγγράμματος, ελληνική και ξενόγλωση, το πόνημα που κρατάτε στα χέρια σας είναι το αποτέλεσμα μιας σκληρής, επίπονης και μακράς διαδικασίας έρευνας και συγγραφής. Η ανιδιοτελής αγάπη, φροντίδα και περίθαλψη που προσφέρει ο Γιώργος στα αδέσποτα ζώα και ειδικά στις γάτες τις οποίες υπεραγαπά, θεωρώ πως ήταν η πηξίδα του, αλλά και το φως που τον βοήθησε να φτάσει ως το τέλος του δύσκολου και πολλές φορές σκοτεινού δρόμου της συγγραφής ενός ακαδημαϊκού βιβλίου. Περισσότερα για το βιβλίο θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να ακούσουμε στη συνέχεια από τους εκλεκτούς καλεσμένους μας και καθήλυνα αρμόδιους, τον κύριο Ευάγγελο Πρωτοπαπαδάκη, καθηγητή εφαρμοσμένης ηθικής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και διευθυντή του διιδρυματικού προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών Ζώα, Ηθική, Δίκαιο, Ευζοία, τον κύριο Μαρτίνο Γκέτλιχ, περιβαλλοντολόγο και μέλος της Ελληνικής Ορνηθολογικής Εταιρείας, καθώς και από τον ίδιο τον συγγραφέα. Προτού ξεκινήσουμε με τις ομιλίες, θα ήθελα να σας πω κάποια πράγματα για τον εκδοτικό μας οίκο. Οι εκδόσεις Ρίζες εδρεύουν στη Λευκοσία, στην Κύπρο, και δραστηριοποιούνται από το 2017 κυρίως στην έκδοση λογοτεχνικών αλλά και επιστημονικών βιβλίων, με ιδιαίτερη έμφαση στους κλάδους της ιστορίας και του δικαίου. Σε συνεργασία με καταξιωμένους επιστήμονες και επαγγελματίες, οι Ρίζες φιλοδοξούν να συνεισφέρουν στην υφιστάμενη ελληνόγνωση βιβλιογραφία και παράλληλα να βοηθήσουν και τους νεότερους επιστήμονες να εκδώσουν τα έργα τους. Ευχόμαστε λοιπόν στον Γιώργο να είναι καλοτάξιδο το βιβλίο και εφόσον ο ίδιος το επιθυμεί, αυτό να είναι μόνο η αρχή ενός όμορφου ταξιδιού. Κλείνοντας, εκ μέρους των εκδόσεων, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά και την επιμελήτρια του βιβλίου, Μαρία Ελευθεριάδου Παπαπολιβίου, η οποία σε μια ακόμη έκδοση προσέφερε τις πολύτιμες γνώσεις και εμπειρία της. Θα καλέσουμε τώρα στο βήμα την κυρία Σταυρούλα Πανούση, δασκάλα ειδικής αγωγής και μέλος της φιλοζωικής ομάδας Αδέσποτα Εξάρχεια, η οποία και θα απευθύνει χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ σήμερα, γιατί ξέρω όλη αυτή την προσπάθεια που έχει κάνει ο Γιώργος για αυτό το βιβλίο πολύ καιρό τώρα, με πολλές ερωτήσεις, με πολλή αγωνία. Εμείς με τον Γιώργο γνωριζόμαστε
από τη δράση μας με τα ζώα. Οι γάτες μας έφεραν κοντά και πιο συγκεκριμένα και η γειτονιά μας, αφού είμαστε μαζί στην φιλοζωική ομάδα Δέσποτα Εξάρχεια. Εγώ θα ήθελα να πω δύο πράγματα σχετικά με την πραγματικότητα που αντιμετωπίζουμε και το τι ουσιαστικά κάνουμε καθημερινά. Η πραγματικότητα είναι ότι οι άνθρωποι παγκόσμια χρησιμοποιούν τα ζώα για διασκέδαση και για ψυχαγωγία. Αν πούμε για τις ταυρομαχίες ή αν πούμε ότι στο Μαρόκο υπάρχουν μαϊμούδες με λουλούδι και πάνε για να βγαίνουν φωτογραφία οι τουρίστες. Στην Ελλάδα τώρα, συγκεκριμένα στην Αθήνα που εμείς δρούμε και τρέχουμε, έχουμε έρθει αντιμέτωπες με πολλά περιστατικά ζώων, γιατί αγοράστηκαν από ανθρώπους σαν αντικείμενα, σαν κάποιο δώρο. Αυτό τέλειωσε, το δώρο έληξε και μας έχουν εγκαταλείψει ζώα δεμένα στα κατάλληλα του Πολυτεχνείου. Πρόσφατα μας άφησαν κάποια σε κλουβί μέσα στη Στουρνάρη. Έχουμε βρει κλουβί με ειδικά χειρίδια στην πλατεία Κάνητο στα Σκουπίδια. Και πολλά ακόμα τέτοια περιστατικά. Για εμάς ακόμη πολύ μεγάλη πληγή αποτελεί η ελληνική επαρχία, όπου σκυλιά αγοράζονται και καταλείπονται γιατί δεν εκτελούν σωστά το ρόλο τους ως κοινωνικήλα και τα βρίσκουμε εξαθλιωμένα ή δεμένα ή εγκαταλειμμένα, που εκεί οι δυνατότητες μας είναι πολύ μικρές και βρισκόμαστε πολύ συχνά με δεμένα χέρια. Το ευχάριστο είναι ότι οι νοοτροπίες αλλάζουν, ότι μέσα της ομάδας προσπαθούμε να δείχνουμε και το άλλο πρόσωπο, ότι με τη δράση μας, με τις αναρτήσεις μας, με τις υιοθεσίες που κάνουμε, με τις ενημερώσεις στα σχολεία, και να δείξουμε ότι τα ζώα είναι σύντροφοι του ανθρώπου, έχουν συναισθήματα, έχουν αυτοδιάθεση και μόνο έτσι μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, θα μιλήσει πρώτος για το βιβλίο ο κύριος Ευάγγελος Παπαδάκης. Κύριε καθηγητά, για το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Θα μιλήσω εκτός κειμένου. Όσοι από εσάς είστε φοιτητές του μεταπτυχιακού και έχουμε ξαναβρεθεί, ξέρετε ότι αυτό σημαίνει μια χαόδη πορεία σκέψης και ομιλίας. Επίσης σημαίνει και καθόλου ο έλεγχος του χρόνου εκ μέρους μου. Οπότε θα παρακαλέσω όποιος είναι επιφορτισμένος με το να κρατά το χρόνο, όταν πλησιάσει η ώρα να με ενημερώσει, ας πούμε, να με πυροβολήσει τέλος πάντων, κάτι να κάνει. Να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ και νιώθω συγκινημένος. Αυτό δεν είναι υπερβολή. Συνηθίζουμε να λέμε είμαι βαθύτατα συγκινημένος και άλλα τέτοια πράγματα. Εδώ όμως ισχύει και θα σας εξηγήσω τους λόγους τους οποίους είμαι συγκινημένος στο εξής, αμέσως μετά. Να ξεκινήσω όμως με συγχαρητήρια στις εκδόσεις Ρίζας για αυτή τη θαυμάσια έκδοση. Μπράβο για την εξαιρετική δουλειά που κάνετε. Μπράβο για το θάρρος που έχετε να εκδίδετε βιβλία τα οποία είναι βιβλία απαιτήσεων και όχι μόνο ελαφρά ή οτιδήποτε άλλο. Καταλαβαίνω ότι ένας εκδοτικός οίκος που βιβλία απαιτήσεων δεν έχει να προσμένει πολλά σε εισπράξεις, ας πούμε, έτσι. Οπότε προτρέπω, αυτό είναι και ο ρόλος της μιας παρουσίασης του βιβλίου, προτρέπω όλους όσοι δεν έχετε προμηθευτεί το βιβλίο να υποστηρίξετε αυτό το εγχείρημα αγοράζοντας το. Είναι ένα ποιοτικό βιβλίο, ένα ποιοτικό κείμενο και γραμμένο από έναν ποιοτικό συγγραφέα, έναν ποιοτικό άνθρωπο. Ο κύριος Παπαδημητρίου υπήρξε φοιτητής του προγράμματος Ζώα, Ηθική Δικαιοευζοία επί 1,5 έτος. Το κόσμησε με την παρουσία του, με τη σεμνότητά του και με το ήθος του. Αυτά είναι πολύ σημαντικά. Είπα αυτά που είχα στο μυαλό μου ότι δεν έπρεπε με τίποτα να παραλείψω. Νομίζω η προτροπή, όσοι δεν έχει πάρει το βιβλίο να το πάρετε, είναι ξεκάθαρη, έτσι. Επιτρέψτε μου τώρα να πω δύο κουβέντες για την ουσία, την ουσία αυτού που γίνεται εδώ πέρα και
του λόγου για τον οποίο είμαι συγκινημένος, ο οποίος ξεπερνά κατά πολύ την έκδοση ενός βιβλίου. Αυτό που γίνεται εδώ είναι παιδεία. Με την παιδεία, ξέρετε, είναι μια περίεργη κατάσταση. Εμείς στα πανεπιστήμια, στα σχολεία φυσικά, όλα τα ιδρύματα προσφέρουμε εκπαίδευση. Και τη δυνατότητα για παιδεία. Η παιδεία είναι πάντα μια δυνατότητα, δεν είναι κάτι που σου προσφέρεται. Αυτά που θα δώσεις ως δάσκαλος, πανεπιστημιακός, δάσκαλος στο σχολείο, οπουδήποτε, κάποιοι θα τα πάρουν, κάποιοι θα τα πετάξουν. Ίσως οι πιο πολλοί μάλλον τα πετούν τελικά. Μπορεί κάτι να μένει σε κάθε περίπτωση. Σπάνια βλέπεις ανθρώπους να αρπάζουν αυτό που έχεις να τους δώσεις, να προσθέτουν σε αυτό, να το μεγαλώνουν, να κάνουν κάτι περισσότερο από αυτό που πήραν. Θεωρώ ότι βρίσκομαι σε μια τέτοια περίσταση σήμερα, σε ένα τέτοιο γεγονός, όπου κάποιος δέχτηκε αυτό που είχαμε να του δώσουμε ως μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Θα σας πω δύο λόγια μετά γι' αυτό. Το έκανε κάτι πολύ περισσότερο. Παρουσιάζει. Αυτός είναι ο λόγος που είμαι συγκινημένος. Ξέρετε, το να διδάσκεις δεν έχει πάρα πολλές ανταμοιβές. Η πιο σημαντική ανταμοιβή είναι αυτή η σπάνια ηθική ανταμοιβή, να βλέπεις ότι οι μαθητές σου, πατώντας πάνω σε αυτά που τους έδωσες, γίνονται ακόμα καλύτεροι και ως άνθρωποι, αλλά και καλύτεροι και από εσένα. Περιμένω από τον κύριο λοιπόν Παπαδημητρίου να γίνει καλύτερος από τους δασκάλους του, το απαιτώ δηλαδή, δεν το... έχει τις δυνατότητες να το κάνει. Βλέπω και άλλους φοιτητές του μεταπτυχιακού μας εδώ πέρα. Κυρίες και κύριοι, είναι απέτηση αυτό το πράγμα, δεν είναι επιθυμία. Έτσι. Είναι η ελάχιστη ανταμοιβή που μας οφείλεται, που κάτσαμε και φτιάξαμε αυτό το πρόγραμμα. Θα πω λοιπόν τώρα το εξής. Το πρόγραμμα αυτό ξεκίνησε να φτιάχνεται από το 2015. Και ήταν ένα όραμα της κυρίας που βλέπετε εκεί πέρα να τραβάει βίντεο, η κυρία Πρωτοπαπαδάκη, είναι απλή συνεπωνυμία, γνωριστήκαμε λόγω του κοινού μας επωνύμου με τη Βίκη. Το 2010, αν θυμάμαι καλά, είχα καλέσει στην Ελλάδα τον Ντόμ Ρίγκαν, μια τεράστια μορφή στον χώρο της περιβαλλοντικής φιλοσοφίας και ειδικά της φιλοσοφίας που ασχολείται με τα ζώα, τα δικαιώματα των ζώων. Με είχαν βοηθήσει πάρα πολύ, τότε δεν γνωριζόμασταν με τη Βίκη. Με είχαν βοηθήσει πάρα πολύ περιβαλλοντικές οργανώσεις, θαυμάσιοι άνθρωποι, μέλη αυτών των οργανώσεων, πολύ λίγοι, οι οποίοι με μεγάλη προσπάθεια κατάφεραν να συγκεντρώσουν τους πόρους, να κάνουν όλα τα logistics ώστε να έρθει το Ρίγκαν στην Ελλάδα. Είχα εκτιμήσει πάρα πολύ τη συνεργασία μας. 2-3 μέρες αφού του έφυγε ο Τόμ Ρίγκαν από την Ελλάδα, έγινε ένα event στην Ερμού, στο οποίο τα μέλη αυτών των οργανώσεων, που επαναλαμβάνω είχαμε μια θαυμάσια συνεργασία και υποστήριξαν το γεγονός και χωρίς αυτούς δεν θα είχε γίνει, φορώντας φορέματα με πούπουλα πουλιών, σταματούσαν τους περαστικούς στον δρόμο, βγάζοντας άναρχες κραυγές. Με τον τρόπο αυτό ήθελαν να διαμαρτυρηθούν για το γεγονός ότι τα πτηνά στη χώρα μας δεν χαίρουν του σεβασμού που θα έπρεπε να χαίρουν κτλ. Είχα θεωρήσει τότε, και τους το είπα κιόλας, γι' αυτό το λέω και δημόσια, ότι τέτοιου είδους events, να το πω έτσι, παρεμβάσεις, δεν έχουν το αποτέλεσμα που κανείς επιθυμεί. Περισσότερο απομακρύνουν αυτούς που έρχονται σε επαφή με αυτό και λιγότερο τους βλέπουν σε κάτι τέτοιο. Σκέφτηκα λοιπόν, και το είχα συζητήσει τότε με τους ανθρώπους αυτούς, σήμερα δεν είναι κάτι στη ζωή, θαυμάσιοι άνθρωποι σε κάθε περίπτωση, σκέφτηκα ότι χρειαζόταν ένας τόπος συνάντησης του ακτιβισμού σε σχέση με τα ζώα, με την υφάλια σκέψη που η φιλοσοφία και οι επιστήμες μπορούν να προσφέρουν. Και έτσι φτιάξαμε το μεταπτυχιακό αυτό με την κυρία Πρωτοπαπαδάκη και άλλους συνεργάτες. Και ένας λόγος που ακόμα νιώθω σήμερα συγκινημένος είναι ότι βλέπω ότι αυτό το πράγμα έχει πιάσει τόπο. Το κάναμε για να γίνει αυτό και έγινε αυτό. Και ίσως έχει γίνει και κάτι ακόμα παραπάνω. Βλέπω εδώ φοιτητές του μεταπτυχιακού, παλιότερους και τωρινούς. Βλέπω κάτι που έχει ξεπηδήσει από αυτό το μεταπτυχιακό. Ξέρετε, ο δρόμος για την κόλαση λέει κάποιος είναι στρωμένος με καλές προθέσεις. Μπορεί να έχεις τις καλύτερες των προθέσεων, αλλά αυτό που θα κάνεις τελικά να μην έχει αποτέλεσμα. Εμείς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, και ο κ. Παπαδημητρίου είναι εδώ και μπορεί να το ομολογήσει.
ή να το διαψεύσει. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι οι καλές προθέσεις να μην οδηγούν στον δρόμο προς την κόλαση, να οδηγούν σε ένα καλύτερο αύριο. Άρα νομίζω ότι έχω εξηγήσει επαρκώς τη συγκίνησή μου. Να πω κάτι ακόμα και αμέσως μετά θα σταματήσω, γιατί νομίζω ότι έχω καλύψει υπέρβει και το όριο. Η διασκέδαση είναι άλλο πράγμα από την ψυχαγωγία. Το λέω για τον τίτλο του βιβλίου, αλλά και για αυτό που είπε η αγαπητή φίλη που μίλησε προηγουμένως. Διασκεδάζουν και ψυχαγωγούνται με τα ζώα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Η διασκέδαση, διασκεδάζω σημαίνει διασκορπίζω. Όταν διασκεδάζεις, διασκορπίζεις τις έγνοιες σου στην πραγματικότητα. Αυτό μπορεί να είναι καλό, μπορεί να είναι και κακό. Η ψυχαγωγία είναι πάντα καλή. Η ψυχαγωγία οδηγεί την ψυχή σου, την οδηγεί σε κάτι καλύτερο από εκεί που βρισκόταν πρωτού ψυχαγωγηθείς. Με τα ζώα μπορείς να διασκεδάζεις και όλοι χρειάζεται να διασκεδάζουμε, να διασκορπίζουμε δηλαδή τα βάρη μας, τις αγωνίες μας, τις επιβαρύνσεις μας, όλα αυτά τα πράγματα. Μπορείς όμως και να ψυχαγωγείσαι. Ένα ζώο μπορεί να σε κάνει καλύτερο άνθρωπο, μπορεί να σε κάνει να δεσμευτείς, μπορεί να σε κάνει να αναλάβεις ευθύνες, μπορεί να σε κάνει να ενταχθείς σε ένα περιβαλλοντικό κίνημα ή σε μια οργάνωση και να έχεις το θάρρος να πεις όχι, τα πράγματα θεωρώ ότι πρέπει να είναι έτσι και όχι όπως ήταν προηγουμένως. Συνεπώς, θα έλεγα ότι όποιος βλέπει τα ζώα μόνο ως διασκέδαση, χάνει ένα μεγάλο μέρος της εικόνας. Ενδέχεται μάλιστα να συμβαίνουν πράγματα όπως αυτά που πει αυτή τη φίλη που μίλησε προηγουμένως, να αντιλαμβάνεται ως παιχνίδια, ως ένα γιογιό, ας πούμε, με το οποίο απλά περνάς τον χρόνο σου κτλ. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι κρίμα όταν έχεις τη δυνατότητα να έχεις κάτι πολύ περισσότερο, να επιλέγεις για τον εαυτό σου κάτι που είναι πολύ λιγότερο. Θα μου πείτε πώς μπορείς αυτά τα πράγματα να τα σκέφτεσαι, να τα ξέρεις, να τα έχεις πάντα προοφθαλμών. Υπάρχουν slots, υπάρχουν φορείς, υπάρχουν υπηρεσίες. Μία από αυτές είναι το μεταπτυχιακό μας πρόγραμμα, το ΖΟΑ Ηθική Δικαιοσύνη. Υπάρχουν και άλλα όμως, και άλλες αντίστοιχες προσπάθειες, να το πω έτσι. Έλα, μάθε, εκπαιδεύσου, δες και κάνε την εικόνα που αλλιώς θα έμενε αποσπασματική και μερική, κάνε την ολόκληρη για να έχεις μια ζωή, για να ζήσεις μια ζωή η οποία επίσης θα είναι ολόκληρη. Αυτά τα λίγα είχα να πω, ξέρω ότι δεν είχαν κάνει έργο αυτό που σας είπα. Ελπίζω όμως να μείνανε έτσι τουλάχιστον κάποιες φράσεις, κάποιες ατάξεις και κυρίως η διάθεση αυτή που κρύβεται μέσα στα λόγια μου και η συγκίνηση είναι ειλικρινής. Τη βιώνω αυτή τη συγκίνηση και γι' αυτό χάρηκα στο φίλο και πρέπει να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Παπαδημητρίου που έκανε αυτή την προσπάθεια που οδηγεί σε αυτό το γεγονός. Σας ευχαριστώ θερμά όλους. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε και για τα καλά σας λόγια. Θα δώσουμε τώρα το λόγο στον κύριο Μαρτίνο Γκέτλερ. Καλησπέρα σας. Εκπροσωπώ την Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία με πολύ χαρά στην παρουσίαση αυτή. Δεν γνωριζόμασταν προηγουμένως με τον κύριο Παπαδημητρίου. Ήταν πολύ ευτυχής η συγκυρία που τον έφερε και προσέγγισε την Ορνηθολογική Εταιρεία. Και βέβαια ήταν ευτυχές γεγονός το ότι γνωρίσαμε το βιβλίο αυτό και μέσω αυτού και εκείνον. Για όσους δεν μας ξέρετε, η Ελληνική Ορνηθολογική Εταιρεία είναι η περιβαλλοντική οργάνωση που ασχολείται με την προστασία των πουλιών και των ενδιατημάτων τους. Είμαστε μια περιβαλλοντική οργάνωση που ιδρύθηκε πριν από 42 χρόνια, το 1982. Ήμουν τότε στην αρχική ομάδα που κατέληξε στο να ιδρύσει την Ορνηθολογική Εταιρεία. Έχουμε μια μακρά πορεία στην προστασία των πουλιών και, όπως είπα και πριν, ευρύτερα του περιβάλλοντος, των χώρων που ζουν. Κάνουμε περιβαλλοντικά προγράμματα περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, προγράμματα συμμετοχής του κόσμου στην προστασία του περιβάλλοντος, εθελοντικά προγράμματα και μεταξύ των άλλων στον τομέα της πολιτικής έχουμε χειριστεί θέματα τα οποία επικαλύπτονται με ζητήματα που αναφέρονται στο βιβλίο αυτό. Μεταξύ αυτών είναι το θέμα της ιερακοθυρίας, το θέμα του κυνηγιού και το θέμα των πουλιών σε αιχμαλωσία. Ειδικά το θέμα της ιερακοθυρίας
και μία πτυχή αυτού ήταν και η αφορμή χάρη στην οποία ο κ. Παπαδημητρίου ήρθε σε επαφή με έναν συνάδελφό μου, τον Βασίλη Παπαδόπουλο, και έτσι έγινε η αρχική γνωριμία. Είναι λοιπόν μεγάλη χαρά να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Ήταν επίσης πολύ μεγάλη χαρά να διαβάσω αυτό το βιβλίο. Πραγματικά το ευχαριστήθηκα. Το βιβλίο αυτό βέβαια δεν είναι ένα μυθιστόρημα. Είναι ένα επιστημονικό σύγγραμμα, ταυτόχρονα όμως πολύ εύληπτο. Και επειδή δεν είναι μυθιστόρημα, όπως είπα και πριν, μπορείτε να το διαβάσετε αποσπασματικά, ξεχωριστά, χωρίς ροή. Έτσι έκανα και εγώ το ομολογώ. Και όπως είπα και πριν, το καταυχαριστήθηκα. Το ότι δεν είναι μυθιστόρημα δεν σημαίνει ότι δεν έχει ήρωες. Οι ήρωες του βιβλίου αυτού είναι τα ζώα. Δεν φαίνονται, δεν είναι πρωταγωνιστές, αλλά είναι παντού. Είναι ήρωες του βιβλίου αυτού. Βέβαια, και πάλι θα πω, ναι, δεν είναι μυθιστόρημα, αλλά υπάρχει μια υποδόρια ιστορία αγάπης μέσα στο βιβλίο αυτό. Είναι φανερό ότι πρόκειται για μια αντικειμενική προσέγγιση του θέματος, για ένα επιστημονικά τεκμηριωμένο κείμενο με τη βιβλιογραφία του, ωστόσο είναι σαφές ότι ο συγγραφέας αγαπάει τα ζώα. Και αυτό εμένα από την αρχή μου ήταν ξεκάθαρο και ήταν και αυτό που με παρακίνησε στο να έρθω εδώ με πολύ χαρά. Αυτό φάνηκε από τις πρώτες λέξεις που είδα να χρησιμοποιούνται στο βιβλίο αυτό. Μου έκανε πολύ θετική εντύπωση που δεν αναφέρει τα ζώα, αλλά αναφέρει τα μη ανθρώπινα ζώα. Αυτό αμέσως ξεχωρίζει πολύ καλά την οπτική του βιβλίου αυτού. Επίσης, μου άρεσε πάρα πολύ η γενικότερη προσέγγιση, όπου ξεκινάει κάνοντας μια ιστορική αναφορά του κάθε θέματος που εξετάζει, κατόπιν μπαίνει στο θεσμικό, νομικό κομμάτι και τέλος υπάρχει το φιλοσοφική εξέταση του κάθε θέματος και τα συμπεράσματα. Είπα και πριν ότι είναι επιστημονικό το πόνημα αυτό, το σύγγραμμα αυτό, ταυτοχρόνως είναι και εύληπτο. Εύκολα κατανοητό, απλά γραμμένο, είναι κάτι που μπορεί να διαβάσει όλος ο κόσμος και κατά τη γνώμη μου πρέπει να διαβάσει όλος ο κόσμος. Είναι ταυτόχρονα ένα νομικό κείμενο και ταυτόχρονα ένα φιλοσοφικό κείμενο. Στο τέλος γίνεται μια παράθεση των θέσεων σημαντικών αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων, του Σωκράτη, του Πλάτωνα, και βεβαίως μεταξύ αυτών και του αγαπημένου μου Σταγυρίτη, του Αριστοτέλη, ο οποίος ήταν ο πρώτος πανεπιστήμονας και πάνω απ' όλα φιλόσοφος. Πρώτα απ' όλα μάλλον φιλόσοφος και κατόπιν επιστήμονας, όχι μαθηματικός όμως, αν και αυτό είναι μια άλλη συζήτηση, κάνει κανείς. Πάντως ναι, ακόμα και αυτούς τους σπουδαίες μορφές τις αντιμετωπίζει με μια κριτική προσέγγιση. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτή η εξειδανίκευση που έχουμε συνηθίσει να ακούμε όταν γίνεται αυτή η αναφορά στους αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους. Και αυτό επίσης με χαροποίησε πάρα πολύ ως αναγνώστη του βιβλίου αυτού. Να πω τέλος ότι ως αρκετά παλαιότερος του κ. Παπαδημητρίου έτυχε να δω αρκετές φορές, ιδίως στη δεκαετία του 80, τις αρκούδες χορεύτριες, όπως έχουν μείνει να λέω. Τι ήταν οι αρκούδες χορεύτριες, γιατί όσοι είστε νέοι δεν θα το έχετε δει και ευτυχώς και μακάρι να μην ξαναέχουμε ποτέ κάτι τέτοιο στην κουλτούρα μας. Οι αρκούδες χορεύτριες ήταν οι αρκούδες τις οποίες οι Ρωμά, κατά κύριο λόγο, τις έπαιρναν από τις μητέρες τους ως μωρά αρκουδάκια. Σκότωναν συνήθως τη μητέρα αρκούδα, δεν τα έπαιρναν έτσι απλά, δεν τα έδινε θελοντικά τα μωρά της και τα εκπαίδευαν με πολύ βάρβαρο τρόπο, συνήθως πάνω σε λαμαρίνες οι οποίες θερμαίνονταν με κάρβουνα, έτσι ώστε να έχουν μια κίνηση που να προσομοιάζει σε χορό. Τις εκπαίδευαν να κάνουν διάφορες κινήσεις που να είναι, ας πούμε, μια γελιοποιημένη έκφανση ανθρώπινων δραστηριοτήτων, πώς βάζει, ξέρω εγώ, κραγιόν, πώς κάνει, πώς δείχνει. Όλα αυτά τα πράγματα που γελιοποιούσαν ένα τέτοιο σπουδαίο ζώο όπως είναι. Το θυμάμαι έντονα αυτό, με πολύ λύπη και δυσαρέσκεια αυτό το πράγμα. Και ευτυχώς, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αυτό έχει εκλείψει από τη χώρα μας. Και έχει εκλείψει και από τις περισσότερες γειτονικές χώρες, τις χώρες των Βαλκανίων. Και
και είναι ευχής έργων το ότι τέτοιου είδους χρήσεις αναψυχής, δεν τις λέω δραστηριότητες και δεν το λέω κι εγώ αναψυχή, όπως πολύ σωστά ακούσατε προηγουμένως, δεν είναι αναψυχή αυτό το πράγμα. Αυτές οι βαρβαρότητες ευτυχώς έχουν εκλείψει. Η επίκληση της παράδοσης στη στήρα μορφή της ως επιχείρημα για να συνεχίζονται τέτοιου είδους χρήσεις των ζώων, όχι απλώς δεν αρκεί, αλλά αποτελεί ένα γελίο επιχείρημα, ούτε καν επιχείρημα. Μια ευτελή προσπάθεια να δικαιολογήσει κανείς τα δικαιώματα. Έχουμε λοιπόν προχωρήσει ως κοινωνία. Είμαι σε θέση να το έχω ζήσει αυτό, να βλέπω ότι κάποια πράγματα που γινόντουσαν παλιότερα σε σχέση με τα ζώα σήμερα έχουν σταματήσει να γίνονται και ευτυχώς, ναι, έχουν σταματήσει να γίνονται. Ωστόσο, έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Έχουν γίνει πολλά. Θα έλεγα όμως ως ευρύτερα ζωόφιλος, όχι μόνο ως εκπρόσωπο της Ορθοδοξικής Εταιρείας εδώ, θα έλεγα ευρύτερα ότι δεν έχουν γίνει όσα θα θέλαμε να γίνουν. Υπάρχει λοιπόν πολλής δρόμος μπροστά μας. Μ' αρέσει που στο τέλος του βιβλίου αυτού, ο κ. Παπαδημητρίου τελειώνει με τη φράση, έτσι μετά από περισσότερες από 160 σελίδες, τελειώνει με τη φράση «Είναι άραγε ηθικό να μας διασκεδάζουν τα ζώα?» Και κλείνει εκεί. Είναι ένα ερώτημα που πρέπει να απαντήσει ο κάθε αναγνώστης και γενικά ο κάθε άνθρωπος που με τον έναν ή τον άλλο τρόπο ασχολείται με τα ζώα. Ιδίως αν ασχολείται με δραστηριότητες παρεμβατικές, καταστροφικές και βλαπτικές για τα ζώα. Προσωπικά θα έλεγα ότι όλες αυτές οι χρήσεις των ζώων που αναφέρω στο βιβλίο σαφώς και δεν είναι ηθικά αποδεκτό να διασκεδάζουν τους ανθρώπους. Δεν είναι διασκέδαση αυτή πρώτα απ' όλα και από εκεί και πέρα δεν υπάρχει τίποτα το ηθικό σε όλη αυτή την ιστορία. Ωστόσο, ως ορνηθολογική, πέρα από τις δραστηριότητες που σας ανέφερα στην αρχή, εμείς προάγουμε και αυτό που έχει μείνει έτσι να λέγεται bird watching, δηλαδή την παρατήρηση των πουλιών. Είναι μια δραστηριότητα μη παρεμβατική, μια δραστηριότητα που δεν χρησιμοποιεί τα πουλιά. Είναι μια δραστηριότητα που κάποιοι την ανακάλυψαν πολύ απλά μέσα στην καθημερινότητά τους, χωρίς να ξέρουν ότι αυτό που κάνουν είναι παρατήρηση πουλιών, κατά τη διάρκεια της καραντίνας μέσα στον κορονοϊό, τότε που όταν κλειστήκαμε μέσα, ανακαλύψαμε τα κοτσίφια που κελαϊδάνε στις πόλεις μας, ανακαλύψαμε τα πουλιά, τους κοκκινολέμιδες, τις καρακάξες, τις σουκουράδες που ζουν στα πάρκα κοντά στα σπίτια μας και στα άλση. Ανακαλύψαμε δηλαδή τη φύση που υπάρχει δίπλα μας και αυτό σας προτρέπω όλους να κάνετε. Δεν λέω να μην έχουμε κατοικίδια ζώα, και εγώ έχω, σκυλιά, γάτες, παλιότερα ειδικά χειρίδια, χρυσόψαρα, λεφτά και το γιο μου που μεγάλωνε ακόμα περισσότερα. Η μόνη εξαίρεση στα ζώα που είχα είναι οι γάτες. Είχα, αλλά ποτέ κανείς δεν μπορεί να πει ότι έχει μια γάτα. Το αντίθετο ίσως, το αντίστροφο ίσως να συμβαίνει. Εμείς ποτέ δεν είμαστε ιδιοκτήτες με γάτες. Όλα αυτά τα ζώα λοιπόν μπορούν να είναι συναρπαστικά ως κατοικίδια, αλλά εξίσου συναρπαστική είναι η επαφή μας με τα άγρια ζώα, και αυτό σας προτρέπω κάνετε, να παρατηρείτε τα πουλιά, που είναι ίσως τα πιο εμφανή ζώα που μπορεί να δει κανείς στη φύση, αλλά και ευρύτερα. Τα έντομα, φίδια, κουτά κτλ. Που μπορεί να δει κανείς εύκολα ακόμα και μέσα σε μια πόλη. Θα τελειώσω ξαναγυρίζοντας αυτό που είπα πριν, ότι τα πράγματα στην Ελλάδα εξελίχθηκαν και εξελίσσονται. Αυτό όμως δεν έγινε μέσα από μια αυτοματοποιημένη διαδικασία. Δεν έγινε τυχαία και δεν έγινε χωρίς να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι να ανοίγουν δρόμους. Υπήρχαν δηλαδή άνθρωποι και κάποιοι παράγοντες, συντελεστές, οι οποίοι συνετέλεσαν στο να εξελιχθεί η άποψη του κόσμου για τα ζώα και να εξελιχθεί η σχέση του ανθρώπου με τα ζώα στην Ελλάδα. Και ένας από αυτούς τους παράγοντες που συνετέλεσαν στο να εξελιχθεί η σχέση των ανθρώπων με τα ζώα στην Ελλάδα ήταν ακριβώς και κάποια βιβλία, κάποια συγγράμματα όπως αυτό που έχετε στα χέρια σας. Και γι' αυτό και ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Παπαδημητρίου. Εύχομαι καλοτάξτε το βιβλίο αυτό. Είναι ελάχιστη η ελληνική βιβλιογραφία που αναφέρεται στη σχέση του ανθρώπου με τα ζώα.
όσο μπορώ, έτσι και με την γνωριμία που μόλις κάναμε, να το συγχαρώ για τη δουλειά του αυτή, να ευχηθώ το βιβλίο αυτό να έχει μια καλή διαδρομή, όπως είπα και πριν, να είναι καλοτάξιδο και μακάρι και στα επόμενα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Γκέτλι για αυτά τα ωραία λόγια που ακούσαμε. Να καλέσουμε τώρα, να δώσουμε μάλλον τον λόγο τώρα στο συγγραφέα, τον Γιώργο Παπαδημητρίου, για να μας δώσει τη δική τοπική και να κάνει την αντιφώνηση. Καλησπέρα και από μένα. Wow. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλες και όλους που επιλέξατε σήμερα να αφήσετε τη θαλπορή του κλιματιστικού και του ανεμιστήρα σας και να έρθετε εν μέσω καύσωνα εδώ πέρα. Πραγματικά η παρουσία κάθε ενός και κάθε μιας από εσάς τιμά και εμένα προσωπικά και βεβαίως και τον εκδοτικό οίκο Ρίζες. Και όντως νομίζω ότι το ευχαριστώ είναι κενό, αλλά πρέπει να υποθεί τουλάχιστον. Οπότε ευχαριστώ. Και μιας που έπιασα τις ευχαριστίες, θα ήθελα βεβαίως να ευχαριστήσω και τον κύριο Πρωτοπαπαδάκη, τον καθηγητή μου στο μεταπτυχιακό, στη φιλοσοφική, τόσο για τη συμπαράσταση και τη βοήθεια κατά την αρχική συγγραφική προσπάθεια της διπλωματικής μου εργασίας, για τη βιβλιογραφία, για τη στήριξη που προσέφερε, όσο βέβαια και για την παρουσία του σήμερα εδώ πέρα. Ομοίως τον κύριο Γκέτλιχ, που μας τιμά και εμένα προσωπικά με την παρουσία του, παρά τον φόρτο εργασίας. Ομοίως να ευχαριστήσω τη φίλη μου τη Σταυρούλα, που όπως είπε πολύ ορθά, οι γάτες μας έφεραν κοντά. Πολλοί και πολλές από εσάς πιθανότατα να μας έχετε δει κάποιο βράδυ να είμαστε με το αμάξι μου γεμάτο κουβιά και να μαζεύουμε γατιά από διάφορα μέρη της Αττικής. Δεν είμαστε περίεργοι, μαζεύουμε γατιά για να τους κάνουμε καλό. Οπότε μπορεί να μας έχετε δει ως δίδυμο, σαν τον Batman και τον Robin. Εγώ βέβαια είμαι ο Robin, είμαι σίγουρα σε συμπληρωματικό ρόλο. Και βέβαια ένα ευχαριστώ στον εκδοτικό οίκο Ρίζες που μου έδωσε τη δυνατότητα να εκδώσουμε το παρόν βιβλίο. Τον Δημήτρη που είναι σήμερα στην Κύπρο, τον Πολύβιο που είναι εδώ μαζί μας και όπως είπε μας συνδέει μια φιλία 20 ετών από τον Οκτώβρη του 4 που γνωριστήκαμε στα έδρανα της νομικής στη Θεσσαλονίκη. Επ' ευκαιρία του Παναθηναϊκού, ο Παναθηναϊκός μας είχε φέρει τότε κοντά. Είπαμε να μην το πούμε, αλλά εντάξει, επειδή λέμε αλήθειες. Και βέβαια ένα μεγάλο ευχαριστώ και στην κυρία Μαρία Ελευθεριάδου Παπολιβίου, που έκανε την επιμέλεια του βιβλίου. Και να της ευχηθούμε και περαστικά. Πρόσφατα είχε ένα ατύχημα, γρήγορα να γίνει καλά να είναι κοντά μας. Και βέβαια ευχαριστώ τους γονείς μου, που με έχουν στηρίξει μέχρι σήμερα σε ό,τι προσπάθεια έχω κάνει, που ανέχονται κάποιες δυστροπίες μου και το είδος του ατόμου που είμαι, όπως επίσης και τους φίλους, φίλες, γνωστούς, γνωστές, συναδέλφους, συναδέλφισες, που κάθε ένας και κάθε μια από το δικό του μετερίζει, με βοήθησαν και με έχουν στηρίξει έως σήμερα. Να μιλήσω λίγο και για την εμπειρία μου για το ίδιο το βιβλίο, για τη συγγραφή αυτού του βιβλίου που είναι το πρώτο. Δεν ξέρουμε αν θα υπάρξουν άλλα, μακάρι. Το βιβλίο αυτό, όπως ανέφερε και ο κύριος καθηγητής, στηρίχθηκε σε μια προσπάθεια που έγινε αρχικά μέσω της διπλωματικής εργασίας που έκανα στο μεταπτυχιακό. Άρα το βιβλίο δεν ήταν αυτός ο σκοπός. Ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 2021 ως μια προσπάθεια να γράψω μια διπλωματική εργασία και ασχολήθηκα με το ζήτημα της χρήσης ζώων σε ψυχαγωγικές δραστηριότητες. Η εργασία αυτή και με την βοήθεια του κυρίου καθηγητή ολοκληρώθηκε και από την Άνοιξη, αν θυμάμαι καλά, το 2022 που την παρουσίασα στην Τριμελή Επιτροπή, ξέμεινε σε ένα αρχείο, σε ένα φάκελο στο σκληρό μου δίσκο. Οπότε ήταν κάπως ξεχασμένη. Και αν μπορούσα να πω το κρίσιμο σημείο, ας πούμε, το σημείο καμπής, ήταν το καλοκαίρι του 2022 που ήμουνα διακοπές στη Γάβδο με τον φίλο μου τον Ραχμάτ και ενώ μας έκαιγε ο ήλιος και μας χάιδευε η αφρικανική σκόνη και είχα φτάσει σε μια έτσι γαλήνη, συνειδητοποίησα ότι η ζωή είναι ωραία και ότι κάτι πρέπει να αφήσουμε πίσω μας για να την κάνουμε ωραία και για τους άλλους.
και ειδικά για τα ζώα. Γιατί τα ζώα, ας πούμε, επιτραπεί η έκφραση, τα μη ανθρώπινα ζώα για την ακρίβεια, είναι η τελευταία κοινωνική ομάδα η οποία είναι τόσο παραμελημένη και αντικείμενο τέτοιας ακραίας εκμετάλλευσης από τον άνθρωπο. Οπότε κάποιος έπρεπε να μιλήσει και για αυτή την κοινωνική ομάδα και ένιωσα έτσι την υποχρέωση να το κάνω. Οπότε από το καλοκαίρι του 2022 μέχρι και πρόσφατα, μέχρι και τις αρχές του τρέχοντος έτους, είχα αφιερωθεί σε επιστημονική έρευνα και σε ακαδημαϊκές αναζητήσεις και είχα ξεκινήσει αυτό το ταξίδι, το οποίο οι περισσότερες που με ξέρετε ότι δεν ήταν και εύκολο. Ήταν γεμάτο δυσκολίες και γεμάτο σκοτεινές στιγμές. Υπήρχε πολύ μεγάλη αφοσίωση στις συγγραφικές μου υποχρεώσεις, με αποτέλεσμα να υπάρχει μια κοινωνική απόσυρση. Πολλοί φίλοι ακόμα με κρίνετε και με κατακρίνετε και ορθώς όταν μου λέτε πάμε για μια μπύρα για ένα ποτό και σας λέω ότι δεν μπορώ, έχω διάβασμα, έχω γράψιμο. Οπότε δοκιμάστηκαν και οι προσωπικές μου σχέσεις, είτε ήταν οικογενειακές, είτε ήταν φιλικές, είτε συντροφικές, γενικότερα όλες οι σχέσεις. Και ήταν έτσι μια δύσκολη συγκυρία, όπως επίσης αντιμετώπισα και άλλα πράγματα, αβεβαιότητα, πολλές φορές νόμιζα ότι έφτανα στο τέλος, αλλά τελικά είχε και άλλο δρόμο να διαλυθεί. Υπήρχε αιμονή πολλές φορές ότι πρέπει να τελειώσω και για να χαριτολογήσω εδώ πέρα λίγο, νομίζω ότι έμοιαζα λίγο με τον Κατακουζινό στο Κωνσταντίνο Κελιάδη που ήθελε να εκδώσει το αποχαιρετικό σύστημα στο Ριζάτι. Έτσι ήθελα να εκδώσω και εγώ το διασκεδάζοντας με τη χρήση ζώων. Τέλος πάντων, θα ήμουν όμως λάθος, για να μην πω μίζερος, αν έμενα μόνο στα δύσκολα και δεν εστίαζα στα θετικά, που τα θετικά ήταν το ότι μέσα από το βιβλίο κατάφερα να διαβάσω και να μάθω πολλά πράγματα, να ασχοληθώ με γνωστικά πεδία όπως είναι η φιλοσοφία, τα οποία δεν είναι το αντικείμενό μου, ως απόφοιτος νομικής, με αποτέλεσμα όλες αυτές οι γνώσεις και όλη αυτή η ύλη την οποία δέχτηκα να με κάνουν να διευρύνω τους ορίζοντές μου και να γίνω ο καλύτερος άνθρωπος, πιο ανοιχτόμυαλος ευελπιστώ και να μπορώ να δίνω και μια γνώση και στους άλλους μέσα από αυτά που μαθαίνω εγώ. Κοιτάζοντας πίσω, σήμερα που ήρθε αυτή η μέρα που πολλές φορές δεν ήμουν σίγουρος αν θα έρθει, μπορώ να πω ότι έμαθα κάποια πράγματα. Ήταν ένα μάθημα ζωής όλο αυτό. Ήταν ένα μάθημα ότι πρέπει να έχουμε πίστη στον εαυτό μας. Πρέπει να έχουμε πίστη στις αξίες μας και σε αυτά που πρεσβεύουμε και όταν υπάρχουν δυσκολίες να μην το βάζουμε κάτω. Να ψάχνουμε μέσα μας, μέσα στον εαυτό μας και να βρίσκουμε εκείνη την ενέργεια και το κίνητρο για να συνεχίσουμε παρά τις αντικσότητες. Δεν πρέπει να βάζουμε όρια στον εαυτό μας, ή μάλλον αν μπαίνουν όρια πρέπει να τα βάζουμε μόνο εμείς στον εαυτό μας και να μην αφήνουμε τους άλλους ή τις καταστάσεις να μας οριοθετούν. Οι καταστάσεις δεν θα είναι ποτέ ιδανικές, δεν θα είναι ποτέ όριμες οι συνθήκες για να καταφέρουμε να κάνουμε αυτά που θέλουμε. Οπότε, αν μπούμε στη διαδικασία να τις χρησιμοποιήσουμε ως άλοθη για να υπεκφύγουμε των ονείρων μας, κάνουμε ένα λάθος. Οπότε, ας έχουμε πίστη σε εμάς. Και ένα άλλο πράγμα που έμαθα μέσα από αυτή την προσπάθεια ήταν ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Όταν είναι όλα δύσκολα και όταν τα έχουμε βάψει μαύρα, μπορούμε να κοιτάξουμε τριγύρω μας και πάντα θα υπάρχει ένα άτομο, είτε ένα από την οικογένεια, είτε ένα από τους φίλους, είτε ένα από οπουδήποτε, θα μας δώσει ένα χέρι βοηθείας, θα μας στηρίξει. Ειδικά νομίζω στη σημερινή κοινωνία που ο ατομικισμός κυριαρχεί και μαθαίνουμε όλοι να ανταγωνιζόμαστε ο ένας τον άλλον και η μία την άλλη. Το να λειτουργούμε σαν ένα σύνολο και να λειτουργούμε σαν ομάδα είναι κάτι το οποίο το έχουμε ξεχάσει και πρέπει λίγο να το ξαναβρούμε. Γιατί στο τέλος της μέρας μαζί είμαστε πιο δυνατοί και πιο δυνατές. Εντάξει, το ξέρω ότι έχει ζέστη, δεν θα πω πολλά ακόμα γιατί σας έχω κουράσει. Θα πω λίγα πράγματα για το βιβλίο αυτό καθεαυτό. Το βιβλίο εξετάζει τις χρήσεις ζώων, τις πρακτικές δηλαδή που χρησιμοποιούν ζώα για να επιτευχθεί μάλλον διασκέδαση για τον άνθρωπο. Δηλαδή εξετάζει φαινόμενα όπως τα τσίρκο, τους ζωολογικούς κήπους, το κυνήγι, τις ζωομαχίες όπως είναι κοκορομαχίες, σκυλομαχίες, διάφορες παραδοσιακές πρακτικές όπως οι ταυρομαχίες, τον υπόδρομο,
εξετάζει αυτές τις πρακτικές και πολλοί και πολλές μπορεί να αναρωτηθείτε γιατί να ασχοληθούμε με ένα τέτοιο φαινόμενο και γιατί να μην ασχοληθούμε με τη χρήση ζώων, π.χ. για την ανθρώπινη διατροφή. Ή γιατί να μην ασχοληθούμε με τη χρήση ζώων στην ιατρική, με τα πειραματόζωα ή με τη χρήση ζώων σε διάφορους τομείς της βιομηχανίας. Υπάρχει γενικά η αίσθηση, η οποία είναι σφαλμένη και την οποία είχα και εγώ πριν ξεκινήσω να γράφω αυτό το βιβλίο, ότι η χρήση ζώων σε ψυχαγωγικά δρόμενα είναι ένα περιθωριακό αμεληταίο φαινόμενο, το οποίο πιθανότατα να είχε εμφανιστεί τους τελευταίους 1-2 αιώνες και να μην απασχολεί πολύ κόσμο. Αυτή ήταν η άποψη που είχα, η αίσθηση μάλλον που είχα, ήταν τελείως λάθος. Όπως θα δείτε στο βιβλίο, το φαινόμενο αυτό είναι αρχαίο. Οι πρώιμοι ζωολογικοί κήποι, οι πρώτες συλλογές ζώων εμφανίζονται το 3.500 π.Χ. στην Αίγυπτο. Το πρώτο άθλημα, όπως το έχουν καταγράψει οι ανθρωπολόγοι, ήταν οι κοκορομαχίες, μάλλον, και εμφανίστηκαν το 3.000 π.Χ. Οι υποδρομίες στην Ελλάδα εμφανίστηκαν το 1500 π.Χ. Άρα είναι ένα αρχαίο φαινόμενο, δεν είναι κάτι σύγχρονο. Δεν είναι κάτι που προέκυψε προ 100 χρόνια. Είναι ένα φαινόμενο επίσης δυναμικό. Εξελίσσεται παράλληλα με την εξέλιξη του ανθρώπου. Άλλο χαρακτήρα είχε ο υπόδρομος στην αρχαία Ελλάδα, άλλο χαρακτήρα έχει σήμερα με την έντονη στοιχηματική δραστηριότητα, άλλο περιεχόμενο είχε ενδεχομένως το τσίρκο στην αρχαία Ρώμη, άλλο σήμερα. Οπότε βλέπουμε ότι είναι ένα φαινόμενο που προσαρμόζεται στις ανάγκες και στις επιθυμίες του κοινού. Και επίσης είναι ένα φαινόμενο δημοφιλές. Δεν είναι κάτι το οποίο απευθύνεται σε λίγους ανθρώπους. Μόνο για το 2021 περίπου 700 εκατομμύρια άνθρωποι υπολογίζονται ότι πήγαν σε ζωολογικούς κήπους. Σχεδόν δηλαδή 1 δις άνθρωποι. Ούτε είναι κάτι το οποίο καθορίζεται από την ταξική προέλευση ή είναι κάτι το οποίο ακολουθείται από τον απλό κόσμο. Βλέπουμε ότι η βασιλική οικογένεια στη Μεγάλη Βρετανία διοργάνωνε τις υποδρομίες το 18ο αιώνα, το 17ο. Βλέπουμε ότι η αριστοκρατία στη ΣΥΠΑ διοργάνωνε τις κοινομαχίες το 18ο αιώνα. Βλέπουμε ότι στην αρχαία Αθήνα οι κοκορομαχίες που ήταν το κατεξοχήν αγαπημένο άθλημα που παρακολουθούσαν νεαρά ανήλικα αγόρια αλλά και ενήλικοι άντρες. Οπότε η χρήση ζώων για διασκέδαση απευθύνεται σε πολλούς, σε ένα προσδιόριστο αριθμό ανθρώπων. Και ακόμα πιο σημαντικά έχει τεράστιες συνέπειες και στον άνθρωπο και στα ζώα. Επιγραμματικά και χωρίς να μπω σε πολλές λεπτομέρειες, δεν είναι κάτι που γίνεται μόνο αμιγώς για τέρψη των θεατών, ας πούμε. Έχει τεράστιο οικονομικό αποτύπωμα. Οι υποδρομίες το 2019, αν θυμάμαι καλά, απέφεραν ένα τζίρο 115 δις παγκοσμίως, 115 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι ζωολογικοί κήποι χρησιμοποιήθηκαν κατεξοχήν τόσο στην αρχαιότητα όσο και προεκατονταετίας, 100-150 χρόνια, για την επίδειξη του κύρους των πόλεων που είχαν τους ζωολογικούς κήπους ή ακόμα παραπάνω χρησιμοποιήθηκαν πριν 150 χρόνια από τις απεικιοκρατικές δυνάμεις για να δείξουν ότι κατάφεραν να κατακτήσουν την οικουμένη και ότι μπορούσαν να εκθέσουν τα λάφυρα, τα τρόπαια που είχαν πάρει από αυτές τις χώρες στις Μητροπόλεις. Δηλαδή ότι ο ζωολογικός κήπος του Παρισιού, ας πούμε, μπορούσε να εκθέσει ό,τι είχαν φέρει από τα κατακτημένα εδάφη. Αυτό το φαινόμενο έχει επίσης και άλλη χρειά, έχει περιβαλλοντική ακόμα χρειά. Δηλαδή, το κυνήγι χρησιμοποιείται ως ένας τρόπος ψυχαγωγίας και τα χρήματα που μαζεύονται από το κυνήγι για τις άδειες χρησιμοποιούνται ως κονδύλια για περιβαλλοντικούς σκοπούς ή για την προστασία άλλων ζώων. Υπάρχει μια τεράστια γκάμα συνεπειών. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες για να μην σας κουράσω παραπάνω. Μπορείτε να τα δείτε και στο βιβλίο αυτά. Θα κάνω όμως μια λίγο πιο εκτενή αναφορά στις συνέπειες που έχουν αυτά τα δρόμενα στα ίδια τα ζώα. Γιατί νομίζω δεν το έχουμε αντιληφθεί. Προκειμένου ένα ζώο να χρησιμοποιηθεί σε ψυχαγωγικά δρόμενα, θα υποχρεωθεί να τηρεί συγκεκριμένη δίαιτα, να τρώει συγκεκριμένα πράγματα για να μπορεί να συμμετέχει στις μάχες. Ή θα κάνει προπόνηση, όπως κάνουν οι αθλητές, για να μπορεί να τρέχει στους αγώνες δρόμου ένα άλλο, ας πούμε. Ή θα παίρνει αναβολικά για να κερδίσει σε αυτούς τους αγώνες δρόμου. Ή θα παίρνει ναρκωτικά, προκειμένου να είναι ήρεμο και να μπορεί να εκτίθεται στα τσίρκο και να βγάζουν τα παιδάκια φωτογραφίες μαζί του. Ή ένα ζώο επίσης θα εχμαλωτιστεί,
θα το πάρουν από το φυσικό του περιβάλλον, θα το πάνε σε ένα τεχνητό περιβάλλον, θα το χρησιμοποιήσουν ως έκθεμα, θα το αποκόψουν από την οικογένειά του ή από άλλα μέλη της κοινότητάς του, θα το βάλουν σε απομόνωση, ενδεχομένως πολλές φορές θα το υποχρεώσουν σε βίαιη αναπαραγωγή ή θα το βασανίσουν προκειμένου να μάθει κόλπα, να τα εκτελεί προς στέρηψη των θεατών. Οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι η χρήση ζώων για σκοπούς διασκέδασης είναι ένα φαινόμενο τελικά αρχαίο, δυναμικό, δημοφιλές, με πολυσύνθετες και πολυποίκυλες συνέπειες. Όλα αυτά αναπτύσσονται κυρίως στο πρώτο κεφάλαιο του βιβλίου και τα άλλα δύο είναι σχετικά με τον νόμο και τη φιλοσοφία, πολύ γρήγορα και γι' αυτό και σε αυτή την περίπτωση, για να μην μακρηγορήσω πολύ. Είναι σημαντικό να δούμε τον νόμο. Το βιβλίο εξετάζει την εξέλιξη του νόμου από το 1917 που εμφανίζεται ο πρώτος νόμος σχετικά με τα ζώα και κάνει μια αναδρομή σε όλη αυτή τη διάρκεια των χρόνων μέχρι σήμερα, προκειμένου να καταδείξετε ότι η αρχική αίσθηση που είχε εντυπωμένη μέσα του ο νόμος ήταν ότι τα ζώα είναι πράγματα κατά την έννοια του ρωμαϊκού δικαίου, κατά το λεγόμενο res. Είναι άψυχα αντικείμενα, δεκτικά αγοραπολισίας, τα οποία μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, να τα βάλουμε φωτιά, να τα κάψουμε. Ευτυχώς, στο πέρασμα του χρόνου, αλλάζουν οι θεωρίες, αλλάζουν τα δεδομένα. Ευτυχώς έχουμε νέα επιστημονικά δεδομένα που δείχνουν ότι τα ζώα δεν είναι άψυχα όντα. Και αυτό αποτυπώνεται και στην αλλαγή του νόμου. Πλέον ο νόμος τα τελευταία 20 με 30 χρόνια έχει μια πιο φιλοζωική προσέγγιση, η οποία ανταποκρίνεται καλύτερα στην πραγματικότητα, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι έχουμε φτάσει στο επιθυμητό σημείο, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι έχουμε φτάσει εκεί πέρα που πρέπει να φτάσουμε για να πούμε ότι ο νόμος επιφυλάσσει μία αντιμετώπιση για τα ζώα όπως θα επιφυλάσσει π.χ. για τους ανθρώπους. Υπάρχει δηλαδή ακόμα πολύς δρόμος να διανυθεί σε επίπεδο νομοθεσίας. Και βεβαίως δεν μπορούμε να αγνοήσουμε και τη φιλοσοφική παύλα ηθική σκοπιά του ζητήματος. Γιατί η ηθική και η φιλοσοφία είναι αυτές που επί της ουσίας ορίζουν ή καθορίζουν και τις απόψεις που έχουμε και εμείς ήδη μέσα στο μυαλό μας για τους άλλους ανθρώπους, για τα ζώα. Το βιβλίο κάνει μια αναφορά στους αρχαίους Έλληνες στοχαστές και δίνει ιδιαίτερη έμφαση στον Αριστοτέλη, γιατί ο Αριστοτέλης ήταν ο πρώτος που βγήκε και είπε ότι τα ζώα δεν έχουν λόγο, δηλαδή δεν έχουν εσωτερική νόηση, διάνοια, προφορική ομιλία, συναισθήματα. Ο άνθρωπος τα έχει αυτά και αφού τα έχει αυτά μπορεί να τα εκμεταλλεύεται. Αυτή λοιπόν η πρωτοπορία του Αριστοτέλη διαχύθηκε στη φιλοσοφική σκέψη, υιοθετήθηκε από τους στοικούς φιλοσόφους, οι οποίοι με τη σειρά τους επηρέασαν τους πρώτους συγγραφείς του χριστιανισμού, με αποτέλεσμα ο χριστιανισμός να ενσωματώσει αυτές τις πεποιθήσεις στο δόγμα, στο θρησκευτικό του δόγμα, και μέσω του χριστιανισμού αυτές οι πεποιθήσεις να απλωθούν παγκοσμίως, κυρίως στο δυτικό κόσμο βέβαια, αλλά και παγκοσμίως γενικότερα. Οπότε είναι πολύ ιδιαίτερο το να αντιλαμβανόμαστε ότι η επικρατούσα άποψη σήμερα στον κόσμο δεν είναι ανεξάρτητη, αλλά έχει τις απαρχές της στο παρελθόν και συνδέεται με τον Αριστοτέλη. Όπως επίσης συνδέεται και με την Ιουδαϊκή θρησκεία, αλλά δεν το εξετάζουμε αυτό στο συγκεκριμένο βιβλίο, αναφερόμαστε κυρίως στους Έλληνες φιλοσόφους. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω ότι το βιβλίο προσπαθεί να αναδείξει ότι η χρήση ζώων με σκοπό την ανθρώπινη διασκέδαση είναι ένα πολυσύνθετο, πολυδιάστατο φαινόμενο. Το βιβλίο παρέχει αρκετά επιστημονικά δεδομένα, κοινωνικά, πολιτικά, οικονομικά, περιβαλλοντικά, νομικά, φιλοσοφικά. Οπότε προσπαθεί να δώσει στο κοινό μία πλήρη εικόνα, ελπίζω να το καταφέρνει. Και την ίδια στιγμή που παρέχει αυτά τα δεδομένα, ενώ παρέχει μάλλον αυτά τα δεδομένα, υφέρπει, κρύβεται από κάτω ένα ερώτημα, το οποίο καλό θα ήταν να το απαντήσουμε όλοι μας. Και αυτό το ερώτημα είναι άραγε ηθικό σήμερα, το 2024, μετά από τέτοια τεχνολογική και ηθική και πνευματική ανάπτυξη, ο άνθρωπος να εξακολουθεί να εκμεταλλεύεται τα ζώα με σκοπό τη διασκέδασή του? Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον
συγγραφέα μας, τον Γιώργο. Είμαι βέβαιος ότι μίλησε από την ψυχή του και σαν εκδόσεις και προσωπικά είμαι και πολύ περήφανος για αυτά που άκουσα, γιατί ξέρω ότι είναι λόγια από την καρδιά του και είναι λόγια τα οποία γίνονται και πράξη μέσα από τις καθημερινές του δραστηριότητες. Αν υπάρχει κάποιος που έχει να θέσει κάποιο ερώτημα, έτσι έχουμε 2-3 λεπτά έως και 5, αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, το εκλεκτό μας πάνελ εδώ, με τα χαράς. Συνολικά, ναι, αν ήταν πριν ερώτηση. Δεν υπάρχει κάτι, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, να ευχαριστήσω ξανά τον κύριο Πρωτοπαπαδάκη, τον κύριο Γκέτλι, την κυρία Πανούση και τον κύριο Παπαδημητρίου και άλλη μια φορά όλους εσάς που παρευρεθήκατε απόψε εδώ παρά τη ζέστη. Και να αναφέρω ότι είναι διαθέσιμος και για αφιερώσεις και υπογραφές ο συγγραφέας μας, οπότε όποιος θελήσει θα είναι εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Καλό βράδυ, να έχετε όλοι.